Καλησπέρα και από εμάς. Ένα εμβόλυμο πάνελ συζήτησης. Θα αυτοσυστηθούμε γιατί δεν περιλαμβάνεται στο πρόγραμμα. Είμαστε το δεύτερο Γενικό Λύκειο Γέρακα και το τέταρτο Γενικό Λύκειο Μυτιλήνης. Θα παρουσιάσω έναν τους συμμετέχοντες και συνομιλητές. Τι κάνουμε εμείς? Ουσιαστικά θα προσπαθήσουμε να σας δώσουμε μία πολύ σύντομη νότα σε σχέση με το πώς υλοποιήσαμε το πρόγραμμα, πώς καταφέραμε ή δεν καταφέραμε να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις για κριτικούς αναγνώστες, για ανθρώπους οι οποίοι δεν καταπίνουν αμάσιτο το οτιδήποτε προσλαμβάνουν μέσα σε αυτό τον φοβερό θόρυβο της πληροφορίας από όλα τα κανάλια ενημέρωσης και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και θα παρουσιάσουμε ουσιαστικά τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνονται τα ίδια τα παιδιά αυτό το πρόγραμμα. Αν έχει για τα ίδια τα παιδιά κάποια αξία αυτά. Πρώτα απ' όλα, μαζί μας είναι η καθηγήτρια από το δεύτερο Γενικό Λύκειο Γέρακα, η κυρία Βάσο Αναγνωστοπούλου. Καλησπέρα από μένα. Μαζί μας λοιπόν είναι η Έλενα Ακριβοπούλου. Καλησπέρα, Έλενα. Είναι η Ανδρομάχη Αργυροπούλου. Γεια σας. Καλώς ήρθες, Ανδρομάχη. Ο Μίλτος Εντζερτζής, ο οποίος είναι από τη Μυτιλήνη. Γεια σας. Καλώς ήρθες, Μίλτο. Είναι η Έλενα Καραμολέγκου. Γεια σας. Θα την έχετε συναντήσει περισσότεροι, θα είδατε ότι τα παιδιά αυτά έχουν πάρει απίστευτο αριθμό συνεντεύξεων από όσους έχουν μιλήσει μέχρι τώρα στο συνέδριο 2 μέρες, και καταλαβαίνετε ότι δημιουργήθηκε ένα νέο δεύτερο παραδοτέο στην εργασία που έχουμε να κάνουμε στο πλαίσιο αυτού του προγράμματος που υλοποιούμε με την καθοδήγηση του κυρίου Παναγιώτου από το Αριστοτέλειο. Δεν τον βλέπω κάπου. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το παραδοτέο δεν ξέρω αν έχει καλυφθεί τόσο επαρκώς και τόσο εναργώς ακόμα και από τα μίντια. Είναι τόσο λεπτομερής η καταγραφή για το τι έχει συζητηθεί εδώ. Και μαζί μας βέβαια είναι και η Παναγιώτα Λαδά. Παναγιώτα, σας. καλησπέρα και σε σένα. Καταρχήν, εγώ να συστηθώ, είμαι ο Βασίλης Βασιλόπουλος. Πολύ με ξέρετε ως δημοσιογράφο, παλαιότερα πολιτικό συντάκτη. Είμαι ο Data Protection Officer της ΕΡΤ και του Αθηναϊκού Πρακτορείου. Είμαι με την ακαδημαϊκή ιδιότητα εδώ, μέλος της Task Force της Γενικής Γραμματείας Επικοινωνίας και Ενημέρωσης, υπό την καθοδήγηση του κυρίου Κυρμικύρογλου. Είμαι διδάκτορ στην ηθική διακυβέρνηση των μέσων και μεταδιδάκτορ στην ηθική διακυβέρνηση της τεχνητής νοημοσύνης στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο. Η αποστολή μου ήταν να μιλήσω στα παιδιά στο Γέρακα και να προσπαθήσω να εμφυσίσω αυτή την ανησυχία που έχουν όλοι οι επιστήμονες. Και γιατί ισχύει αυτό που λες και πού το βρήκες αυτό, και δώσ' μου μια πηγή, μια αξιόπιστη πηγή για να το πιστέψω. Αυτό είναι η φράση που συμπυκνώνει όλη μας την κουβέντα, διότι στην πραγματικότητα εμείς δουλέψαμε περισσότερο για να τεκμηριώνουμε την αλήθεια, παρά να κυνηγάμε από πίσω το ψέμα, που στο τέλος θα καταλαβαίνετε είναι ένας ματαιός αγώνας, έτσι. Κυρία Αναγνωστοπούλου, να ξεκινήσουμε μαζί αυτή την κουβέντα. Είδατε από την αρχή την εκκίνηση του προγράμματος το ενδιαφέρον των παιδιών. Πιστεύετε ότι αυτό σαν πρόγραμμα, αυτό το έργο, αυτή η αποστολή μπορεί να φέρει αποτελέσματα στην έννοια της πολιτιότητας ενός νέου ανθρώπου? Μπορεί να τον βοηθήσει να διακρίνει την αξία και τη σημασία μιας πληροφορίας? Ας το αφήσουμε το ψέμα και την αλήθεια στην άκρη. Αν έχει αξία κάτι το οποίο προσλαμβάνει. Και ποια είναι τα στοιχεία αυτά που σας κάνει να το πιστεύετε αυτό, αν συμφωνείτε? Ωραία. Πριν απαντήσω ακριβώς στην ερώτησή σας, θα πάω ένα βηματάκι πίσω και θα πω ότι για αυτό το πρόγραμμα χρειάστηκε και εμείς να επιμορφωθούμε αρχικά. Δηλαδή, δεν λειτουργήσαμε ως εκπαιδευτικοί, λειτουργήσαμε ως καθοδηγητές σε αυτό το πιλωτικό πρόγραμμα. Πιστεύουμε σε αυτό, διότι πραγματικά τα παιδιά μπήκαν σε μια διαδικασία να συνειδητοποιήσουν ότι η κριτική σκέψη είναι πάρα πολύ σημαντική. Και πέρα από τη θεωρία και όλες τις αναλύσεις που κάνουμε όλοι κατά διαστήματα, συνειδητοποίησαμε στην πράξη ότι όταν τα παιδιά εκτεθούν σε πραγματικά γεγονότα, στην επικαιρότητα, σε παραδείγματα από αληθινές ειδήσεις, τις οποίες τις εντοπίζουν
με υπευθυνότητα και συνείδηση ότι πραγματικά κάνουν κάτι πολύ σημαντικό εκείνη τη στιγμή, έχουν και έναν ενθουσιασμό να τοποθετηθούν διαφορετικά απέναντι στην πληροφορία. Άλλωστε, είναι δεδομένο ότι τα παιδιά είναι εκτεθειμένα και στην υπερπληροφόρηση και στην παραπληροφόρηση και όλο το οικοσύστημα της ενημέρωσης πια στη σύγχρονη εποχή έχει αλλάξει. Οπότε, το γεγονός ότι αυτά τα παιδιά μέσα από το πρόγραμμα αυτό εκτέθηκαν και πραγματικά ασχολήθηκαν με συγκεκριμένα παραδείγματα πληροφορίας που είχαν μπροστά τους, ήταν ιδιαίτερα σημαντικό. Επίσης, να πω ότι ξεπεράσαμε και τα όρια της σχολικής τάξης. Αυτό μας έκανε καλό και σε εμάς τους εκπαιδευτικούς, που ήμασταν κοντά στα παιδιά, και οι ίδιοι μαθητές ένιωσαν ότι πέρα από το κλασικό μάθημα, τις υποχρεώσεις τους, την καθημερινή τους σχολική ζωή, αναλαμβάνουν και έναν ιδιαίτερα ενεργό ρόλο στο να κάνουν διάχυση όλων αυτών που μαθαίνουν μέσα από το πρόγραμμα και να προσπαθήσουν να αναπτύξουν δημόσιο λόγο, χωρίς όμως να διχάζονται μεταξύ τους. Το ότι μοιράζονται δηλαδή σε ομάδες και εκτελούν διάφορες δράσεις μέσα στο πρόγραμμα αυτό, ακόμη και αν διαφωνούν μεταξύ τους, ξέρουν ότι πλέον είναι πολύ σημαντικό να σέβονται τον συνομιλητή τους, να εκθέσουν τα δικά τους επιχειρήματα και να τοποθετηθούν υπεύθυνα απέναντι στην είδηση. Θα λέτε λίγο πιο προσεκτικά. Εγώ θα έλεγα ότι δεν θέλουν να τελειώσει και δεν θέλουν να φύγουν όταν συζητάμε. Ισχύει αυτό, Έλενα Ακριβοπούλου? Ναι, ισχύει. Σίγουρα. Και τι έμαθες την τελευταία φορά που αργήσαμε πολύ να τελειώσουμε? Αυτό ήταν πάσα τώρα. Πες το, ναι. Πες το, να το Θα το πω, ακούσουν γιατί όλοι. το έχω άχτη πάρα πολύ καιρό. Από την τελευταία φορά που βρεθήκαμε, που αργήσαμε πάρα πολύ να τελειώσουμε, φύγαμε πολύ εκτός σχολικού προγράμματος, μάθαμε πάρα πολύ καλά τα δρομολόγια του λεωφορείου μετά τις 3. Τέλειο. Άχτη έχω να το πω αυτό εδώ και πολλούς μήνες. Αλλά γενικότερα μέσα από το πρόγραμμα έχουμε μάθει πάρα πολλά σημαντικά πράγματα που δεν ξέρω αν με λόγια μπορώ να τα περιγράψω. Θυμήσου μία λεπτομέρεια, κάτι, οτιδήποτε. Π.χ. το να μπορούμε, πέρα από το να μπορούμε να πάρουμε συνέντευξη από κάποιον, που πριν αρχίσω να ασχολούμαι όντως με το πρόγραμμα, γιατί στην αρχή το είχα πάρει πάρα πολύ χαλαρά και ότι εντάξει, θα καθόμαστε 1 ώρα παραπάνω τις Τετάρτες και σιγά το τι θα κάνουμε. Αλλά μετά συνειδητοποίησα ότι το να παίρνεις μια συνέντευξη είναι πολύ πιο δύσκολο από ό,τι φαίνεται. Και ότι για να κάνουμε μια συνέντευξη έπρεπε να προετοιμάσουμε ερωτήσεις και για κάποιο λόγο εγώ το θεωρούσα ότι ήταν δεδομένες οι ερωτήσεις για τον καθένα. Αλλά και σήμερα που έχουμε έρθει εδώ, βασικά και χτες, όταν έπρεπε να πάμε να πάρουμε συνέντευξη από κάποιον, καθόμασταν πάρα πολύ ώρα πριν να σκεφτούμε μια κατάλληλη ερώτηση για τον καθένα. Που αυτό το βρίσκω πάρα πολύ εντυπωσιακό, το ότι πλέον μπορούμε να το κάνουμε με την καθοδήγηση των καθηγητών μας και τη δικιά σας. Θα ρωτήσω την Ανδρομάχη ποιος ήταν ο πιο δύσκολος συνομιλητής της συνεντεύξης εδώ στο συνέδριο. Ήταν ο κύριος Μαρινάκης? Η αλήθεια Μην διστάσεις να πεις όχι, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Η αλήθεια είναι ότι σε όσους πήραμε συνέντευξη, είχαν όλοι ένα πάρα πολύ καλό κλίμα απέναντί μας, μια πολύ καλή στάση. Ήταν όλοι χαρούμενοι, θέλαν να απαντήσουν σε ό,τι ερωτήσεις είχαμε και μας δίδυσαν και το χρόνο τους κιόλας για να τους πάρουμε τη συνέντευξη. Ήμουν πολύ αγχωμένη προσωπικά για να έχουμε το θάρρος να πάμε να τους μιλήσουμε, να έχουμε έτοιμες ερωτήσεις, να το μαγνητοφωνούμε και όλα αυτά. Και ήταν πολύ πιο εύκολο, κιόλας επειδή ήμασταν και όλοι μαζί σαν ομάδα, να το κάνουμε. Ήταν πιο ευχάριστη διαδικασία από ό,τι πίστευα, γιατί προσωπικά με αγχώνει πάρα πολύ αυτό. Εξαιρετικά. Υπάρχει και μία άλλη εμπειρία που συγκεντρώνουμε εδώ. Εδώ ακούμε για το θέατρο της πολιτικής σκηνής ζητήματα τα οποία σχετίζονται με την αντιπαράθεση μεταξύ κομμάτων, προσώπων, ιδεολογιών. Εμάς τι μας αφορά σε αυτό? Μας αφορά να διαγνώσουμε αν μιλάμε για απόψεις ή για γεγονότα. Είσαι σε θέση μετά από τα όσα έχουμε συζητήσει μέχρι τώρα να διακρίνεις την άποψη από το γεγονός?
Προσωπικά πιστεύω ναι. Και ειδικά και μέσα από το πρόγραμμα και από το συνέδριο. Έχουμε μάθει πολλούς διαφορετικούς τρόπους με τους οποίους μπορούμε να ενημερωθούμε και να διασταυρώσουμε την αλήθεια. Δηλαδή, και μέσα από το πρόγραμμα με τα 5W και το H, και από τις πηγές, και από το πώς κάποιος σε ένα άρθρο υπάρχει υπογραφή του από κάτω και όλα αυτά, έχουμε μάθει να διακρίνουμε πολύ καλύτερα τις πληροφορίες σε σχέση με το πώς εμείς ως έφηβοι ενημερωνόμαστε. Γιατί κανονικά εντάξει από τα social, από κάποιο άρθρο, λίγο από τις ειδήσεις, αλλά τώρα έχουμε δει ότι ό,τι βλέπουμε, να το διπλοτσεκάρουμε, να ξέρουμε τι κάνουμε, να μπορούμε να διακρίνουμε τι θα θεωρείται πιο έγκυρο και τι όντως έχει συμβεί όσο μπορούμε. Αυτά. Ωραία. Θα πούμε στο Γέρακα μετά τι δουλειά κάνουμε και ποιος είναι ο στόχος για το πρώτο παραδοτέο, αυτό που είχαμε σχεδιάσει και θα το υλοποιήσουμε. Αλλά έχει σημασία να σας πω ότι επειδή παραβρέθηκαν εδώ και από την Παραμυθιά και από το Ρέθυμνο και από την Μυτιλήνη, σας το είπα, είναι και εκπρόσωπος, θα μιλήσουμε αμέσως τώρα, μαθητής, και από τον Κορυδαλό, ελπίζω να μην ξεχνάω κάποιον, από το Μαρούσι, ένα γυμνάσιο. Ήταν πάρα πολύ σημαντική αυτή η συμμετοχή. Όλοι έχουν ετοιμάσει ένα παραδοτέο με μία θεματική. Η ιδιαίτερη περίπτωση είναι η Μυτιλήνη. Γιατί ασχολήθηκαν με τα ζητήματα πρόσβασης των πολιτών στις δημοτικές υπηρεσίες, στα δημοτικά κτίρια. Έκαναν ρεπορτάζ. Έψαξαν να βρουν αποδείξεις. Μίλτο, περιέγραψε μας λίγο το πρόγραμμα που κάνετε για το συγκεκριμένο παραδοτέο και πώς το έχεις βιώσει εσύ. Έχω να πω ότι στο σχολείο μου, το 4ο Γέλ Μυτιλήνης, αναλάβαμε να παρουσιάσουμε την προσβασιμότητα της πόλης μας για τα άτομα με αναπηρία, όπου μέσα από το πρόγραμμα χωριστήκαμε σε ομάδες τους ρεπόρτερ, τους εικονολήπτες, τους συντάκτες και τους δημοσιογράφους. Ουσιαστικά κάθε ομάδα ανέλαβε το δικό της ρόλο για να, έτσι, οι εικονολήπτες, ας πούμε, ανέλαβαν να τραβήξουν σημεία τα οποία είναι δύσκολα στην προσβασιμότητα για τα άτομα με αναπηρία. Οι δημοσιογράφοι ανέλαβαν να πάρουν συνέντευξη σε αρμόδια πρόσωπα, όπως ο δήμαρχος της πόλης. Και έτσι, μέσω αυτό προσπαθήσαμε να δούμε το πρόβλημα της προσβασιμότητας μέσα από πολλές πλευρές. Έχετε βγάλει ακόμα και φωτογραφίες σε κάποια οχήματα που έχουν παραβιάσει τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας και έχουν σταθμεύσει σε διαβάσεις, ας πούμε, ή σε προσβάσεις αναπήρων στα πεζοδρόμια. Έτσι δεν είναι? Ναι, έχουμε παρατηρήσει ότι το φαινόμενο αυτό είναι συχνό. Δηλαδή, μερικοί παρκάρουν σε ράμπες, σε διαβάσεις, όπου αυτό δυσκολεύει ακόμα περισσότερο το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν τα άτομα με αναπηρία. Ωραία. Άρα θα πρέπει να περιμένουμε ένα καταπληκτικό ρεπορτάζ και από τα παιδιά και από τα τοπικά μέσα ενημέρωσης εκεί στην Μυτιλήνη, διότι αφού υπάρχει και οπτικό υλικό, υπάρχει και κείμενο, υπάρχει και τεκμηρίωση, προφανώς είναι ένα σοβαρό κοινωνικό ζήτημα. Μπράβο, Μίλτο. Ευχαριστούμε. Τι κάνουν τα γεράκια όμως? Τα γεράκια είναι τα παιδιά του Γέρακα. Τα παιδιά του Γέρακα τα επηρέασα εγώ, που έχω μια ευαισθησία στο θέμα, είπαμε να δουλέψουμε πάνω στο ζήτημα του περιβάλλοντος. Στα ζητήματα δηλαδή της κλιματικής αλλαγής, κλιματικής κρίσης, πώς διαπιστώνουμε τα θέματα αυτά και πόσο μας ευαισθητοποιούν και όχι να τα αναζητήσουμε μόνο στη γειτονιά, αλλά να ψάξουμε και μεγάλα κεντρικά θέματα τα οποία μπορεί να μας έκαναν εντύπωση και να τα τεκμηριώσουμε. Θα πάω στην Έλενα την Καραμολέγκου. Έλενα, σε αυτή τη θεματική που δουλεύετε στο σχολείο, πιστεύεις ότι μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον του πληθυσμού, του κοινού? Μήπως το θέμα είναι υποβαθμισμένο? Και πώς κατάλαβες αυτή την προβληματική συνθήκη? Για το περιβάλλον, έτσι. Εγώ γενικά πιστεύω, αλλά και βλέπω και στην κοινωνία και γενικότερα, ότι οι άνθρωποι έχουμε ξεχάσει ότι είμαστε μέρος του περιβάλλοντος. Δηλαδή, νομίζουμε ότι είμαστε κάτι ξεχωριστό από αυτό, ενώ ανήκουμε μέσα σε αυτό και δεν το σεβόμαστε. Και τις θάλασσες, και τα βουνά, τα δέντρα, που παίρνουμε οξυγόνο από αυτά και δεν τα σεβόμαστε καθόλου. Πάμε όλα να τα κόψουμε για να χτίσουμε πολυκατοικίες.
Γενικά θεωρώ ότι πρέπει να καταλάβουμε ότι πρέπει να βοηθήσουμε αυτό, γιατί σιγά-σιγά στο τέλος αυτό θα καταλήξει να μας σκοτώσει, γιατί εμείς δεν το φροντίζουμε. Οπότε ναι. Να πούμε ότι δυσκολευόμαστε να βρούμε πηγές ή να εντοπίσουμε θέματα που θέλουμε να αναδείξουμε ελληνικές πηγές, γιατί έχει πολύ μικρό ποσοστό κάλυψης η θεματολογία για το περιβάλλον στα μίδια στην Ελλάδα. Πολύ μικρό ποσοστό. Δραματικά. Να πάω στην Παναγιώτα. Παναγιώτα, δώσ' μας μια εικόνα για το αν, εν πάση περιπτώσει, αυτό το πρόγραμμα σε κάνει να σκέφτεσαι καλύτερα και να λειτουργείς καλύτερα ως πολίτης, ή σε κάνει, ας πούμε, οπαδό του Παναθηναϊκού ή του Ολυμπιακού. Δηλαδή, μπορεί να σε φέρει σε θέση να βλέπεις μονόπλευρα τα πράγματα, να τα βλέπεις πολύ περιορισμένα. Σου διευρύνει τη σκέψη, σου διευρύνει το οπτικό πεδίο, ή νομίζεις ότι σου το περιορίζει? Γιατί έχει ακουστεί μια τέτοια κριτική που δεν μας αφορά, είπαμε, αλλά θα ήθελα να ξέρω έτσι μια πρώτη γνώμη δική σου. Όχι, πιστεύω ότι αυτό το πρόγραμμα μας βοήθησε όλους πάρα πολύ να διευρύνουμε τη σκέψη μας και γενικά να ενεργοποιηθούμε ως πολίτες. Το οποίο, ειδικά στις ηλικίες μας, είναι πολύ σημαντικό, γιατί πλέον είμαστε 17 και άρα έχουμε και δικαίωμα ψήφου. Και έτσι είναι πάρα πολύ σημαντικό εμείς οι ίδιοι να μπορούμε μόνοι μας να διαμορφώσουμε γνώμη και να μην μας εξαπατούν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και όλα τα fake news για τα οποία συζητάμε κιόλας. Ωραία, εξαιρετικά. Που σημαίνει ότι θα είναι και λίγο πιο όριμη η επιλογή σας. Αυτό λέτε να τους κάνει να νιώθουν βολικά οι πολιτικοί? Κανονικά... Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι δεν μας αφορά όταν είμαστε πολίτες ποιος νιώθει βολικά με αυτά που πιστεύουμε. Μας αφορά όμως να ανεχόμαστε την άλλη άποψη, να τη σεβόμαστε, να σεβόμαστε τον συνομιλητή μας και να προχωράμε σε ανταλλαγή αυτών των απόψεων. Έτσι δεν είναι? Ναι. Είναι κάτι σημαντικό, Μίλτο, σε σένα που καλλιεργήθηκε σαν δεξιότητα από αυτό το πρόγραμμα που θα ήθελες έτσι να το καταθέσεις? Προσωπικά έχω να πω ότι μέσα από το πρόγραμμα καλλιεργήθηκε και η κριτική μου σκέψη. Δηλαδή, προσπαθώ μέσω από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να μην πιστεύω απευθείας κάθε είδηση από την οποία μου παρουσιάζεται και να ερευνώ κάθε πληροφορία από πολλές πηγές. Ωραία. Αυτό είναι και μια βασική δημοσιογραφική αρχή. Έτσι. Πρέπει να διασταυρώνουμε τις ειδήσεις. Τουλάχιστον εμείς οι δημοσιογράφοι αυτό πρέπει να το κάνουμε. Διαφορετικά δεν μπορούμε να απευθυνθούμε στο κοινό. Φαίνεται όμως ότι υπάρχουν και πηγές οι οποίες δεν είναι αξιόπιστες, Ανδρομάχη. Δηλαδή θα μπορούσαμε να συναντήσουμε πηγές οι οποίες δεν λένε απόλυτα την αλήθεια. Τι πρέπει να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Συμφωνώ απολύτως. Για αρχή, οποιαδήποτε στιγμή πριν αναδημοσιεύσουμε κάποιο άρθρο, κάποιο post, οτιδήποτε, θα πρέπει να δούμε από ποιο χρήστη έχει δημοσιευτεί, άμα είναι έγκυρος, γιατί π.χ. άμα κάνουμε share ένα άρθρο ή ένα post το οποίο δεν είναι από κάποια έγκυρη πηγή, ουσιαστικά ενισχύουμε κι εμείς στην παραπληροφόρηση η οποία θα συμβεί με την δημοτικότητα, να το πω, δεν ξέρω, με το να γίνει ένα άρθρο ή ένα post πιο δημοφιλές. Οπότε γι' αυτό οφείλουμε κι εμείς, πριν στείλουμε κάτι σε κάποιον, να προσπαθήσουμε να στείλουμε κάτι που να είναι έγκυρο και να μην ενισχύσουμε κάτι το οποίο είναι ψευδή. Αυτό και αυτά, ότι πρέπει να τα άρθρα και τα post και τις δημοσιεύσεις που βλέπουμε, να μπορούμε να έχουμε την κριτική σκέψη, να καταλάβουμε άμα είναι ψευδή ή αληθή, προτού βγάλουμε τα συμπεράσματά μας κατευθείαν. Αυτά. Έλενα, η Ακριβοπούλου, υπάρχει μια προσέγγιση στην συζήτηση για την παραπληροφόρηση που λέει ότι υπάρχει η ακούσια και η εκούσια. Δηλαδή υπάρχει αυτή που γίνεται αθέλητα, γιατί είναι μισή πληροφορία, γιατί είναι κακή η πληροφορία εξ αρχής, και υπάρχει και αυτή που κακόβουλα δρομολογείται για τους ανθρώπους για να διαμορφώσουν μια άποψη. Υπάρχει μια τέτοια συζήτηση. Εσύ έχεις διαπιστώσει να έρχονται πληροφορίες στην αντίληψή σου ή να μεταδίδονται από τα μέσα ενημέρωσης πληροφορίες που να σχετίζονται με τον επηρεασμό των ανθρώπων? Δηλαδή, σε περίοδο πολέμου, ας πούμε,
μια και είναι δυστυχώς επίκαιρο. Βλέπεις, αντιλαμβάνεσαι να υπάρχουν πληροφορίες οι οποίες ίσως σχετίζονται με το πώς θα επηρεαστεί ο άνθρωπος. Εννοείται τη μισή αλήθεια ή... Η μισή αλήθεια. Ναι, πες για τη μισή αλήθεια. Συνέχεια. Η μισή αλήθεια, για κάποιο λόγο, δυστυχώς βασικά, η μισή αλήθεια είναι συνέχεια. Δηλαδή, σπάνια κάποιος να σου πει πραγματικά την αλήθεια σε τέτοια θέματα, ειδικά στον πόλεμο. Επίτηδες. Επίτηδες, Άρα, λοιπόν, δεν είναι μιλάμε. κακόβουλη παραπληροφόρηση. Ναι, κακόβουλη. Καλόβουλη πιστεύω που είναι... Όχι καλόβουλη, κατά λάθος. Ναι, εντάξει. Κατά λάθος... Δεν ξέρω, δεν μπορώ να... Δεν μπορούμε να βρούμε την κατά λάθος κακή πληροφόρηση. Πες το. Ναι. Αυτό είναι. Αυτό. Λοιπόν, δεν είναι ανιχνεύσιμη, διότι αυτό πραγματικά είναι το σοβαρότερο πρόβλημα. Δεν μπορούμε να αθωώσουμε, δηλαδή, κάποιον από αυτούς που εκπέμπουν. Ένα σημαντικό ζήτημα και δεν έχει αναδειχθεί είναι ότι όσο καταπιάνονται οι νέοι άνθρωποι με τα ζητήματα, τα δημόσια ζητήματα και βγαίνουν μπροστά και εκφράζουν άποψη, εκπαιδεύονται κιόλας. Όχι ως πολίτες μόνο, δηλαδή αυριανή ψηφοφορία ή οτιδήποτε. Σκεφτείτε ότι και στην γλώσσα, και σε αυτό βοηθάνε πάρα πολύ οι εκπαιδευτικοί, υπάρχει μια εξέλιξη στον τρόπο που εκφράζονται. Υπάρχει μια εξέλιξη στην περιγραφή των πραγμάτων. Είναι πολύ εντυπωσιακό αυτό και πολύ συγκινητικό. Είναι ορατό αυτό κυρία Αναγνωστοπούλου, στο πώς εκφράζονται τα παιδιά, στο πόσο βελτιώνονται με την συζήτηση για τα ζητήματα αυτά, για το δημόσιο λόγο, για τη δημόσια στάση. Θεωρώ ότι άλλο ένα πλεονέκτημα αυτού του προγράμματος είναι ακριβώς αυτό. Δηλαδή, με κάποιον πιο πρωτότυπο και δημιουργικό τρόπο, τα παιδιά καλλιεργούν και το γραπτό και το προφορικό λόγο. Και πάντα αναπτύσσουν και μία υπευθυνότητα πώς θα συντάξω εγώ αυτό το άρθρο, τι πρέπει να προσθέσω. Συνειδητοποιούν ότι η λέξη, η εικόνα, ο ήχος έχουν πολύ μεγάλη σημασία και άρα ανάλογα με το ύφος με το οποίο έτσι διατυπώνουν ένα επιχείρημα, μία άποψη, ξέρουν αν αυτό θα αγγίξει συναίσθημα, αν πιο πολύ θα βασιστεί στη λογική. Οπότε και οι ίδιοι μπαίνουν σε μια διαδικασία ενός διαλόγου μεταξύ τους, δηλαδή αλληλοεπιδρούν. Ο ένας συμπληρώνει τον άλλον. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο αυτό. Δεν είναι μόνο το ότι αποκαλύπτεται μπροστά τους ένας διαφορετικός κόσμος της δημοσιογραφίας. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι και από άποψη έτσι, παιδαγωγική, τα παιδιά έχουν νέα ερεθίσματα και μία νέα ευκαιρία να καλλιεργήσουν τον λόγο τους, σίγουρα. Μήπως τα πιέζουμε με τον τρόπο με τους μιλάμε έτσι, διδακτικά και τα παρακινούμε να χρησιμοποιούν και μια ορολογία των μεγάλων και προσπαθούμε ουσιαστικά να τα εμφανίσουμε ότι είναι όριμοι πλέον πολίτες και αυτά τα αγχώνουμε, να αρχίσουν να χρησιμοποιούν εκφράσεις, βαρύγδουπες και βερμπαλισμούς όπως κάνουν οι μεγάλοι. Μήπως, θέλω να πω, μπορεί να παραχθεί κάποιο σφάλμα, κάποια βλάβη από αυτό, από την προσπάθεια να μιλήσουμε μαζί τους για τα δημόσια ζητήματα. Εγώ θεωρώ ότι γίνονται τόσο προσεκτικά και τόσο με προστατευτικό τρόπο τα βήματα μέσα σε αυτό το πρόγραμμα και μέσα από τις ενότητες που καλύπτουμε, που πραγματικά τα παιδιά δεν πιέζονται. Ίσα-ίσα θεωρώ ότι μαθαίνουν με πιο διασκεδαστικό τρόπο. Πράγματα τα οποία ίσως όταν τα επεξεργαζόμαστε μέσα από τα βιβλία χάνουμε την ουσία τους. Και έχω την εντύπωση ότι και αυτό το παιχνίδι, σαν να είναι νέοι δημοσιογράφοι, έφηβοι δημοσιογράφοι, οι οποίοι αναζητούν την είδηση, προσπαθούν να εξακριβώσουν όλη την πληροφορία και να λογοφέρουν ενδεχομένως και να διαφωνήσουν και τελικά να καταλήξουν στο πώς παρουσιάζεται μια είδηση, νομίζω ότι και αυτό είναι μάθημα ζωής τελικά και μάθημα δημοκρατίας. Είναι άλλη μια δεξιότητα δηλαδή που αποκτούν τα παιδιά. Το πρώτο μάθημα δημοκρατίας είναι ένα μάθημα να διαφωνούμε. Λοιπόν, Παναγιώτα, είναι σημαντικό για σένα αυτό το πρόγραμμα να το έχεις, να το επαναλάβεις. Σημειωτέων είναι της Δευτέρας Λυκείου τα παιδιά. Να το επαναλάβεις και του χρόνου, θα πίστευες ότι μπορεί να βοηθήσει όλα τα παιδιά αν αυτό το πρόγραμμα επεκταθεί στις σχολικές μονάδες, σε όλες τις σχολικές μονάδες της χώρας?
γίνει δηλαδή μέρος του προγράμματος σπουδών. Σίγουρα. Πιστεύω ότι είναι και για όλες τις ηλικίες, όχι μόνο και νέους, αλλά ίσως και για Να σε διακόψω, μια ομάδα φοιτητών της Παντίου είναι απέναντί μας και μου ζήτησαν να αναπτύξουμε μια πρωτοβουλία για να κάνουμε το μάθημα αυτό και στο Πανεπιστήμιο. Μόνα τους τα παιδιά το ζήτησαν, κύριε Υπουργέ. Ναι, πιστεύω ότι είναι για όλες τις ηλικίες. Ακόμα και για ενήλικες δηλαδή, γιατί δεν είμαστε όλοι τόσο εξοικειωμένοι και ειδικά τώρα που αναπτύσσεται συνέχεια τεχνολογία, είναι πολύ εύκολο να δημιουργηθούν fake news και να εξαπατηθεί κάποιος. Οπότε πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό το πρόγραμμα να πάει σε όλη την Ελλάδα και σε όλες τις ηλικίες. Ωραία. Έλενα, θα τελειώσουμε μαζί αυτή τη συζήτηση. Να πω ότι μόλις τελειώσει τη συζήτηση θα ήθελα τα παιδιά που βρίσκονται στην αίθουσα, που βρίσκονται μαζί μας, να έρθουν εδώ μπροστά να βγάλουμε μια ωραία φωτογραφία, αλλά όχι ακόμα. Μόλις ολοκληρωθεί η απάντηση της Έλενας, όσα παιδιά βρίσκονται εδώ θα τα παρακαλέσω. Λοιπόν, Έλενα, η τεχνολογία σήμερα προκαλεί μια μεγάλη αναστάτωση στη ζωή μας. Διευκολύνει, εμποδίζει, αποτελεί κίνδυνο. Μπορείς να πεις τα πάντα για το τι μπορεί να κάνεις με την νέα τεχνολογία και ειδικά με την τεχνητή νοημοσύνη. Σε αυτό το πρόγραμμα συναντάμε τρόπους για να αντιμετωπίζουμε και τα οχήματα και τα κανάλια παραπληροφόρησης και τους τρόπους και τη μεθοδολογία. Εξετάζουμε τέτοια ζητήματα. Και πόσο σημαντικό είναι να βλέπουμε τα πράγματα πλέον, όχι με τον παραδοσιακό τρόπο που βλέπαμε τηλεόραση γραμμικά ή διαβάζαμε εφημερίδα, αλλά να αρχίσουμε να αναπτύσσουμε και ιδιαίτερες δεξιότητες. Πώς το είδες εσύ μέσα από το πρόγραμμα αυτό? Εγώ γενικά θεωρώ ότι το παραδοσιακό είναι καλό, αλλά οι εποχές αλλάζουν. Οπότε πρέπει να αλλάζουμε κι εμείς και τα δεδομένα μας και οι απόψεις μας. Τώρα, σχετικά με την τεχνολογία, στο πρόγραμμα μάθαμε ότι υπάρχουν και εφαρμογές και διάφορα άλλα, τα οποία μπορούν να μας βοηθήσουν να καταλάβουμε αν μια φωτογραφία ή ένα βίντεο είναι φτιαγμένο από AI και τρόπος, ας πούμε, που ένα άρθρο ή μια είδηση ότι είναι ψευδής. Οπότε, ναι, θεωρώ ότι βοηθάει στο να καταλάβεις κάτι, αν είναι ψεύτικο ή όχι. Αλλά γενικά η τεχνολογία είναι κάτι, νομίζω, πολύ μεγάλο και ένα πολύ μεγάλο πεδίο, στο οποίο, αν δεν είσαι αρκετά ενημερωμένος και εξοικειωμένος, μπορείς να χαθείς εύκολα. Χρειάζεται δηλαδή να εμπλουτίσουμε αυτό το πρόγραμμα εκπαίδευσης και με περισσότερα εργαλεία τεχνολογίας, ώστε να είμαστε ακόμα πιο έτοιμοι και στην ζωή και στην εργασία μόλις ολοκληρώνουμε τις σπουδές μας, μόλις ολοκληρώνουμε το Λύκειο ή αργότερα? Όχι, θεωρώ πως πρέπει να το κάνεις από την αρχή που πηγαίνεις στο σχολείο. Πρέπει εκείνη τη στιγμή να αρχίζεις να μαθαίνεις από όλα. Όχι από κάτι μονομένο, ας πούμε, πάω στο σχολείο, μαθαίνω γλώσσα, ιστορία, μαθηματικά. Όχι. Η τεχνολογία έχει πολύ μεγάλο μέρος και στην καθημερινότητά μας. Οπότε, ναι, πρέπει να το μάθουμε και πρέπει να το χειριζόμαστε σωστά και με ωριμότητα. Σε ευχαριστώ, Αλένα. Σας ευχαριστώ όλους. Ευχαριστώ τις καθηγήτριες, τον καθηγητή από το Γερακα, την καθηγήτρια από τη Μυτιλήνη, την κυρία Άννα Γνωστόπουλου, την κυρία Νάνο, τον κύριο Αναστόπουλο, την Έλενα Καραμολέγκου, την Ανδρομάχη Αργυροπούλου, την Έλενα Ακριβοπούλου, την Παναγιώτα Λαδά και τον Μίλτο Ιτζερτζή που ήταν μαζί μας. Πιστεύω ότι καταλαβαίνετε ότι η πολιτιότητα αποκτά νέα ουσία, νέο νόημα, είναι νεολογισμός. Τώρα βέβαια δεν νομίζω ότι είναι δόκιμος όρος, οι φιλόλογοι θα μας δείρετε, εμάς τους δημοσιογράφους, αλλά όλοι καταλαβαίνουμε για τι πράγμα μιλάμε. Βλέπετε και ένα ζωντανό παράδειγμα των αποτελεσμάτων αυτής της προσπάθειας που κάνουμε να μιλήσουμε εμείς με τα παιδιά. Όχι να τα αφήσουμε να βλέπουν τηλεόραση για να καταλάβουν τι είναι αλήθεια και τι είναι ψέμα. Και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ πολύ περήφανος που συμμετέχω και ευχαριστώ το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και τον κύριο Παναγιώτου για την πρόταση, το Γενικό Γραμματέα Επικοινωνίας και Ενημέρωσης, τον κύριο Κυρμικύρογλου, για την ευκαιρία και τον Υπουργό, τον κύριο Μαρινάκη, γιατί το να μιλάς είναι πολύ καλύτερο από το να απουσιάζεις και να μην μιλάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να καλέσω τα παιδιά να είναι εδώ μπροστά, να βγάλουμε μια φωτογραφία. Τα παιδιά να έρθουν εδώ μπροστά. Ελάτε, παιδιά.
και τον Γενικό και τον κύριο Υπουργό να βγάλουμε μια φωτογραφία εδώ μπροστά. Ευχαριστώ.